Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Saliveli hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Εσείς, εγώ είμαι νησιά. Ανησιά και νησιά. Κόρυψα με Χρήστο. Και μένετε μαζί του διαρκώς. Θέλω να πω, του μαγειρεύετε, το περιποιήσετε. Φυσικά, είστε νησιές. Είναι ξένοι, είμαστε πολύ πριν από 15 μέρες. Hilipate, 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 hilla, hilipate, hilipate, hilipampai. Jali tuli jalla, tali tuli jalla, tili tali, tili tali, tili tanta. Πού είναι αυτός που λες που με παίρνει? Τώρα το έκανε. Και τι έγινε? Ένα μυστήριο, δεν είπε ποιος είναι, τι είναι. Tali tuli jalla, tili tuli talla, tili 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 talla. Αυτό το κοινάζει. Ναι, στο περνώ και τώρα μάτε. Αφήστε να δεσμάτε. Το πάω και ακούτε μου λέει. Εδώ μέσα σας πιάνε από αυτό το χώρο να συνομωτείτε ενάντια στο λαό και μου ζητάτε κυταρέστα από πάνω. Ένιωσες όμως και οι λαϊκές δυνάμεις αγρυπνούν και θα τσακίσουν πλέρια την παπαδόστη του τσιπλικάδη και στην ομοσία με μαζική κινητοποίηση και κοιτάξτε. Hali tuli tili tali jalla, tiallan, tili tali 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 helilanta. Τι είναι αυτό κοιτάζει? Rimpatiralla, ripirapiralla, rumpatiruppa, ripirampu. Η Τζούλια είναι. Ξέρεις παιδιά τέκνο μου, 100 Τζούλιες ξέρω. Τζούλια είναι και νησιά μου. Μάλιστα αυτή. Τι είναι αυτή? Η αλήθεια σας. Τι κάνει η νησιά μου? Η αλήθεια σας, η Τζούλια είναι αυτή που αγαπώ. Ρε παιδί μου, μίλασα να το πω. Η νησιά μου η Τζούλια είναι αυτή που αγαπάς. Πες το να το κατά. Τι Jakkarikka, ripparilla palan, tuli tuli lallan, tivirantu. Eikö muuta käsi? Γιατί γίνεται μαφίας, ας το μαφίας. Το κορίτσι είναι σπασία. Πού το είδες το κορίτσι είναι σπασία? Jatsappari, dikkari, lallan, tikkari, dillan, titstandu. Γιάβγα. Αργά, πήγες στείλει να πάω να κρύψε καλά. Εσύ δεν πήγες στείλει για αργά. Και τώρα γυρνάς. Ποτέ δεν θα γύριζα, δεν θα κλειστώ, ούτε κοντέρα στα πόδια. Για μισό λεπτό, για μισό λεπτό. Και τα πάω ποτέ πάνω στο τσέλι, ποιος θα θέλει. Ναι ρε παιδιά. Αυτά είναι τελωνίσια. Δεν ξέρω. Δεν τσάκει ρε παιδιά. La dipidapidalla, ruppatirupiranku, rikanku, kajakirikanku. Τον Καμίλος εξορκίζω, στο όνομα του Θεού του Ζώντος, να μου πεις τι έκανες αυγά. Στο όνομα του Θεού του Ζώντος. Ναι. Τα έπαγα. Artsattsaya, ripidapidilla, piditstandillan, dillando. Πώς τα έπαγες? Ο Μελένο μην δεν λέει. Paripatita, paripari, paripiripiripiristandellando. Θα τα ξεράσεις. Θα τα ξεράσεις λέω. Ya barilla stillande, ya lo wada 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 wada. Τότε, σε ευχαριστώ. Θα το ξεράσω ποτέ αυτό το έκανε. Για το λαό. Για μένα το έκανες, για το παλιό σπίτι. Για το λαό το έκανα σου λέω. Έλα, μην κάνεις να κλειώ τώρα, σαν μικρός. What is that little stillando, but I can do do day at all. Από εδώ και πέρα δεν θα ξαναψεκολούμε εμείς. Ποτέ. Θα καθόμαστε να πίνουμε το κρασάκι μας έτσι ήσυχα. Siellä oli lystiä soiton jälkeen, sain minä kerran sytkytteen. Το πρώτο, αν είναι αγοράκι, θα το πούμε Στάλιν. Και Στάλιν να ακούνε. Δεν κάνεις συζήτηση. Τι μην κάνεις συζήτηση. Στάλιν το ένα, Λένιν το άλλο. Κάνουν και καμιά γωνία του κάνουμε. Δεν κάνουμε το δικαιό. Πάρε μια σκάφη, πάρε και την αρτίδα σου να λέει Αβάντιο Πόπολο και βούτα το μέσα σαν γουρνόπουλο. Εγώ το χέρι μου δεν το μαγαρίζω. Α, ώστε μαγαρίζεις το χέρι σου όμως το παιδί Στάλιν, έτσι. Μόνο μαγαρίζετε. Θα λιώσω ο υπόλοιπος και εδώ θα μείνει έτσι. Minä sanon Ievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hilahiasta la... Χθες το βράδυ, μεσάρδια μεσάνυχτα, τον είδα να πενογγαίνει με φαξιά τα κοντέτσια. Και τι έκανες τα κοντέτσια? Ξέρω εγώ τι έκανες τα κοντέτσια. Θα μου πάει να ματρέσω να μου το θυμηθείς.
κοπέλα φτάσει σε μια ηλικία. Να αυτό που λέμε. Sen minä sanoin, jotta purra pitää, ei mua niin vaan nielasta. Καταλαβαίνεις. Ρε παιδί μου, πόσο πιο περιγραφικός να γίνω. Sen minä sanoin, jotta purra pitää, ei mua niin vaan nielasta. Δον Καμίλο, παραλογίζεσαι. Μπορεί, αλλά και εσύ αριστερίζει. Για μένα δεν υπάρχουν αριστεροί και δεξιοί. Για μένα υπάρχουν καλοί και κακοί. Καλή είναι η δεξί. Απόδειξε ότι τους καλούς τους βάζει εκ δεξιών σου. Αριστερά σου βάζει τα παλιωτόμανα σε κουβετώνουν. Η Πεπόνη είναι άνθρωπος καλός. Πώς φίλοι να με κοράσει. Suot mennä ite vaikka lännestä, ittävä minä en luovu Ievasta. Το καιρό που πέθανε ο άνθρωπος μου, ξέρετε, πήγαινα τακτικά στην εκκλησία. Μπράβο. Από τη μέρα όμως που εγκαταστάθηκα στην πόλη σας, δεν έλειψα ούτε μια Κυριακή από τη λειτουργία. Ερχόμουν για τα κηρύγματά σας. Σας άκουγα σαν εκπληκτισμένη. Τα λόγια σας αντικρούσαν στα αυτιά μου παράξενα, σαν μουσική απόκρουση. Λόγω της μελωδικής φωνής. Τα μάτια σας έλαβα να σας πω τα δώσα δύο πολύτιμα πετράδια. Η μορφή σας έκανε ένα φως μυστηριακό. Το φαινός ήταν σαν άγγελο. Άγγελο. Τότε, δίχως να το λάβω φως, σας είχα αγαπήσει. Sillä ei tätä poikoo Kainuus haittaa, sillä kato sillä hiasta laittaa. Salivili hipput tupput tapput äppit tipput hiljalleen.